Καλώς ήλθες στο ταξίδι της πνευματικής ανάπτυξης. Αυτός ο διαλογισμός είναι μία άσκηση για να θεραπεύσει τραύματα του παρελθόντος και ένας τρόπος σύνδεσης με το εσωτερικό παιδί. Κλείσε τα μάτια και βρες μια άνετη θέση, καθιστός ή ξαπλωμένος. Με κάθε εισπνοή και εκπνοή, σάρωσε το σώμα σου από πάνω ως κάτω, από την κορυφή του κεφαλιού μέχρι τους αστραγάλους και τα δάχτυλα των ποδιών, για να εντοπίσεις σημεία που κρατούν ένταση. Περνά κάθε μέρος του σώματός σου και παρατήρησε τους μυς, τα οστά, τις αρθρώσεις. Χαλάρωσε τα συνειδητά. Στρέφοντας το φως της επίγνωσης σε οποιοδήποτε σημείο μπορεί να κρατά ένταση, διαλύεις το ενεργειακό μπλοκάρισμα και νιώθεις μια αίσθηση χαλάρωσης. Μπορείς να παρατηρήσεις μικρές αισθήσεις του σώματος που μεγαλώνουν καθώς εστιάζεις σε αυτές. Άσε τη ζωτική ενέργεια να ρεύσει προσεκτικά επάνω τους και να τις θεραπεύσει. Εξερεύνησε το φυσικό και ενεργειακό σου σώμα με τις αισθήσεις σου και συνέχισε να αναπνέεις συνειδητά. Μπαίνεις έτσι σε έναν εσωτερικό θεραπευτικό χώρο του σώματος, φυσικού, συναισθηματικού και ενεργειακού. Προσευχή σου στο πνεύμα, την πρωταρχική πηγή της δημιουργίας. Συνδέομαι συνειδητά με το πνεύμα. Ζητώ να γιωθώ, να πλωσορίζεις βαθιά μέσα στο κέντρο της γης, να συνδεθώ με την αναπνοή μου στο φυσικό κόσμο και με τον αιώνιο ανώτερο εαυτό μου, την ψυχή, σε αυτή την παρούσα στιγμή. Ζητώ να είμαι παρόν στη Θεία Χάρη και να λάβω γνώση σχετικά με τραύματα και φόβους που προέρχονται από το παρελθόν για να τα θεραπεύσω. Αγαπημένο πνεύμα, η συμπόνια σου φέρνει την επίγνωση και τη συγχώρεση για τον εαυτό μου και τους άλλους. Το φως σου φέρνει στην επιφάνεια μοτίβα και πεπιθήσεις που μπορούν να μεταμορφωθούν και να θεραπευτούν στη χάρη σου. Είμαι ένα κομμάτι της θεϊκής λάμψης και αναγνωρίζω την ιστορία της οικογένειάς μου ως ένα μάθημα στο οποίο έχω συμφωνήσει. Καλλιεργώ συνειδητά το εσωτερικό παιδί, τη χαρά της ζωής μέσα μου που έχει αδρανήσει. Οραματίσου να βρίσκεσαι στη μέση μιας υπαίθριας παιδικής χαράς στο δάσος. Άκουσε την ήρεμη μουσική που έρχεται από ψηλά και δες τις ακτίνες του ήλιου να διαπερνούν τη φιλοσιά και να έρχονται πάνω σου. Κύματα καθαρού χρυσού φωτός σε αγγίζουν από πάνω προς τα κάτω, εσένα και το περιβάλλον γύρω σου. Καθώς φαντάζεσαι τον εαυτό σου σε αυτή την παιδική χαρά με τα παιχνίδια, παρατηρείς ότι όλα γύρω σου είναι μικροσκοπικά και δεν χωράς σε καμία από τις θέσεις των παιχνιδιών. Αποφασίζεις να καθίσεις απλώς κάτω και να απολαύσεις τις ακτίνες του ήλιου, αφήνοντάς τες να σε φωτίσουν από πάνω ως κάτω, επιτρέποντας να γεμίσει το ενεργειακό πεδίο σου με φως. Τώρα βλέπεις καθαρά το σχήμα της άβρας σου να γίνεται λαμπερό και χρυσαφένιο. Αρχίζεις να παρατηρείς λεπτομέρειες. Αναπνέεις αργά και βαθιά και βλέπεις από μακριά
να σε πλησιάζει ένα παιδί που έρχεται προς τα σένα. Όποια κι αν είναι η ηλικία του ή η εμφάνισή του, απλώς κράτα τα μάτια σου επάνω στο παιδί και αφήσέ το να μπει χαλαρά στο χρόνο του, στο οπτικό σου πεδίο και να γίνει ορατό με όλες του τις λεπτομέρειες, καθαρό και τέλειο όπως οι ακτίνες του ήλιου. Σε πλησιάζει. Το παιδί βρίσκεται τώρα μπροστά σου. Άφησε το να καθίσει και να συνδεθεί μαζί σου μέσα από το βλέμμα. Καθώς τα μάτια σας συγχωνεύονται, επιτρέπεις να αναδυθούν συναισθήματα ή αισθήσεις. Οποιοσδήποτε ήχος, εικόνα ή μυρωδιά, με τις αισθήσεις που έρχονται αυτή τη στιγμή στην καρδιά σου, η προσωπική ιστορία του παιδιού, η ηλικία του και οι ανησυχίες του για την οικογένεια σου γίνονται γνωστές μέσω αυτών των αισθήσεων. Συνέχισε να αναπνέεις και απλώς μείνε παρόν και συνδεδεμένος με τα μάτια του παιδιού. Επίτρεψε στα συναισθήματα του παιδιού να αναδυθούν και να τα αντιληφθείς μέσα από τις αισθήσεις σου. Μήπως είναι φοβισμένο ή απειλείται με οποιονδήποτε τρόπο. Επίτρεψε στο συναίσθημα να υπάρχει χωρίς να το κρίνεις και ετοιμάσου να εξετάσεις με την καρδιά σου τους λόγους του φόβου. Νιώσε το φως του ήλιου να απλώνεται πάνω από το κεφάλι σας, να καλύπτει το χώρο γύρω σας και το πεδίο που έχετε από κοινού δημιουργήσει. Άσε τους φόβους να εμφανιστούν και να αναγνωρίσεις τις σχέσεις του παιδιού με τον οικογενειακό του κύκλο. Δώσε χρόνο. Τώρα το φως γίνεται μια γιγάντια σφαίρα που σας τυλίγει. Μια σφαίρα γεμάτη διαμάντια και λαμπερές χρυσές σταγόνες. Δημιουργείται τώρα ένα νέο κόσμο περιέργειας και ψυχαγωγίας. Αναπνέετε μαζί και γίνεστε ένα με τα μάτια και με το άγγιγμα των χεριών. Οραματίζεστε μαζί ολόκληρη τη σφαίρα που περιστρέφεται τώρα γύρω σας, δημιουργώντας ένα διασκεδαστικό ανεμοστρόβιλο διαμαντιών και χρυσού, ξεκινώντας αργά-αργά και προχωρώντας σε πιο γρήγορες ταχύτητες. Μπορείς τώρα να αισθανθείς την αίσθηση της άγριας και χαρούμενης έκφρασης και ετοιμάζεσαι να ακολουθήσεις αυτή την παιδιάστικη ικανοποίηση για άλλη μια φορά στη ζωή σου. Ρώτα το παιδί, τι είναι αυτό που χρειάζεται να ακούσει από σένα αυτή τη στιγμή. Δώσ' του ένα σαφές μήνυμα που μόνο εσύ μπορείς να δώσεις. Νιώσε μέσα από την ιερή καρδιά την ενέργεια του εαυτού σου, ακούγοντας πραγματικά και εσύ ο ίδιος αυτό που χρειάζεται να υποθείς αυτό το παιδί. Σηκώνεστε με τα χέρια σας, το ένα να κρατά το άλλο, και για πρώτη φορά στην κοινή ζωή σας έχετε την ευκαιρία να περιστραφείτε σε αυτή τη λαμπερή σφαίρα, να εκφράσετε εντελώς την αποδοχή, την αγάπη, τη σύνδεση, τη χαρά και τη φυσική θεϊκή αγαθότητα με την οποία
έρχεστε ως παιδιά. Θυμάσαι πώς είναι να είσαι παιδί και απευθύνεις αυτό το συναίσθημα στον εαυτό σου. Σιγά σιγά φέρνεις αυτήν την ξέφρενη περιστροφή σε ένα τέρμα και όταν ακινητοποιείστε δίνεις μια αγκαλιά στο παιδί. Δίνεις στον εαυτό σου την ευκαιρία να συγχωνευτεί με την ευτυχία και τον υγιή εγωισμό. Το να είσαι ένα εγωιστικό παιδί χρειάζεται επίσης στη ζωή να μπορείς να αγκαλιάσεις την τρυφερή και αυθόρμητη πλευρά του εαυτού. Να δημιουργήσεις σύνδεση καρδιάς, να τροφοδοτήσεις όλο σου το σώμα με πηγαία ενέργεια χωρίς να λογοκρίνεσαι. Να δημιουργήσεις ένα κύκλωμα φωτός και αγάπης αυθόρμητα, κατευθείαν από την πηγή. Επιτρέπεις να είστε ευτυχισμένοι, εσύ και το παιδί. Να κάνεις πράγματα που σε κάνουν ευτυχισμένο, χωρίς να βλάπτεις τον εαυτό σου. Καθώς η σύνδεσή σας, καρδιά με καρδιά, βαθαίνει και γίνεται πιο φωτεινή, αγκαλιάζεις σφιχτά το παιδί και βλέπεις πώς γίνεσαι διαφανής και λαμπερός μαζί του. Διαυγές που σου επιστρέφει ένα μεγάλο χαμόγελο και μια αίσθηση ασφάλειας και υγείας. Αγκάλιασέ το πιο σφιχτά και φέρε το λεπτό εθερικό του σώμα μέσα στο σώμα σου. Ενσωμάτωσε το παιδί μέσα σου και επανάφερε το χαμένο κομμάτι της ψυχής σου για πάντα. Ανοίγοντας την καρδιά για να λάβεις και πάλι πίσω το εσωτερικό σου παιδί, είσαι συνειδητός το πως η καρδιά θα επεκταθεί, θα γίνει πλουσιότερη και πιο βαθιά σε σύνδεση με την πηγή. Στέκεσαι ολόκληρος στη μέση της περιστρεφόμενης σφαίρας. Επεκτείνεις την αίσθηση του εαυτού σου, έχοντας ενσωματώσει το εσωτερικό σου παιδί. Νιώθεις μια μεγαλύτερη αίσθηση ευαισθησίας και συμπόνιας, καθώς συνειδητοποιείς ότι οι οικογενειακοί δεσμοί και τα τραύματα του παρελθόντος μπορούν να υποβληθούν σε επεξεργασία και η συναισθηματική φόρτιση να απελευθερωθεί στο εδώ και τώρα. Δίνεις την άδεια στον παιδικό σου εαυτό να ξαναζωντανεύσει. Δίνεις την άδεια να αποκτήσεις και πάλι την εγωιστική ευχαρίστηση του να μην έχεις περιττές ανησυχίες και βάρη του παρελθόντος. Να ζεις στο αιώνιο εδώ και τώρα. Αναζήτησε τα πράγματα που σε κάνουν ευτυχισμένο και βρες ομορφιά και νέους κόσμους σε οτιδήποτε γύρω σου. Ζήσε με τις αισθήσεις σου πιο πολύ και παίρνα από το γέλιο στο κλάμα σε δευτερόλεπτα. Κατευθύνεσαι τώρα και πάλι προς την παιδική χαρά. Εκεί όπου τα καθίσματα στα παιχνίδια έχουν πια μεγαλώσει και είναι κατάλληλα για να καθίσεις και να διασκεδάσεις. Ήρθε η ώρα να παίξεις και πάλι.
πίσω συνειδητά στο φυσικό σου σώμα. Δώσε λίγο χρόνο για να ευχαριστήσεις τον εαυτό σου που έγινες ξανά παιδί, που δεν παίρνεις τα πράγματα πολύ στα σοβαρά, που δεν αφήνεις το παρελθόν να καθορίσει τις επιλογές σου σήμερα και επιτρέπεις να βιώνεις κάθε στιγμή σαν να ήταν καινούρια, που πίστεψες ότι όλα είναι δυνατά. Ευχαρίστησε τον εαυτό σου που επέστρεψε στο γέλιο και στη διασκέδαση παρά τα εμπόδια. Άφησε τη χαρά, το απόλυτο αίσθημα της υψηλότερης δόνησης που κρατάς στην καρδιά σου, να εκφραστεί προς ολόκληρο το σύμπαν. Σπνέεις και εκπνέεις αργά και επιστρέφεις στο εδώ και τώρα, σαν παιδί. Το θεϊκό είναι ακατανόητο και αδιαίρετο σε όλες του τις μορφές.